Γεια σας παιδιά, είμαι η Τζέννη Πρωτοφάγος και σήμερα να παίξουμε λίγο Happy Wheels. You can serve it. You can serve it. Ερώτηση. Πάμε. Μαλακά. Και... όχι, ζωντανοί είμαστε ακόμα. Να ψοφήσουμε. Και θα ψοφήσουμε. Και... όχι, άντε. Άλλη πίστα. Slow draw. Με αυτόν τον μαλακά. Κιλόλ. Ένα. Τον κόλλο. Θα το ξαναπαίξουμε λίγο γιατί το ξεκίνημά μου καλό. Συνέχεια θα πήγα χάλια. Βλέπετε πως πήγε τώρα. Κοιτάξτε. Πως σου πέρασε. Από κάτω. Το σκότωσα. Δεν σας βλέπω. Άλλη μία. Άντε, 1, 2, 3. Περιμένουμε πότε θα κατέβει. Ναι, ας το αφήσουμε. Γεια. Έλα. Woohoo. Έλα ρε γαμώτο. Τελευταίος ήταν. Γαμώτο. Έλα. Έτσι. Τεντόστια. Ναι. Και για κάποιο λόγο πήρα όλα τα σπαθιά μαζί μου. Δεν ξέρω γιατί. Μ' ακούσατε πως κάνει. Σοπα. Τι άχρηστος πούμε ρε. Άλλη πίστα. Δεν την μπορώ άλλο. Έλα. Εξήττουμε. You can strike fall. Και πηδάμε. Όχι, όχι. Το νουμπά. Replay. Θα δούμε τι έγινε. Και πεθαίνω. Αστείο. Για σας, όχι για μένα. Πάλι. Δεν μπορώ να την περάσω ρε. Έλα. Άλλη πίστα, μου σπάσε τα νεύρα μου. Κερατό μου. Sorry παιδιά. Λοιπόν. Three balls. Για κάποιο λόγο το κάνω όλο αυτό. Έλα. Help. There. Win. Πάμε για το win. Ναι, και πάμε ξανά. Δεν είναι δίκιο αυτό εδώ πέρα που έχει... Θέλω να πεθάνω. Win. Έλα. Νίκησα. Πώς την πέρασα έτσι ρε. Για το δούμε ξανά. Κοιτάξτε εδώ. Happy Christmas. Λοιπόν, να παίξουμε αυτή και άλλη μία, κι άλλο ένα στάδιο.
Πάμε. Πάμε καλά μέχρι τώρα. Πάμε καλά μέχρι τώρα και... Έλα γεια μου, έλα γεια μου. Έλα. Περάσαμε. Οπ. Λοιπόν, να παίξουμε αυτό. Ζεκ Spend Iron. Πάμε. Μαλακία. Συγγνώμη. Να παίξουμε άλλο ένα. Άντε άλλο ένα. Strike Fall. Όχι. Κάτσε. Δεν το έχουμε παίξει αυτό. Ναι, το έχουμε παίξει. Pogo Fight. Αυτό. Άντε γεια. Το κάρφωσα. Sorry. Άντε άλλη μία. Το σκότωσα τους κάτω γύρω. Και πέθανα μόνος μου. Λοιπόν, αυτό ήταν το για σήμερα το επεισόδιο. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.